See you! Hey guys, λοιπόν, καλώς ήρθατε λοιπόν σε άλλο ένα βίντεο του Hector Boss και τι άλλο να πω. Ρε μαλάκα, βάλε το πρώτο βίντεο επιτέλους. Okay, I want to show you a little secret a guy taught me from the American Rangers. And he always said, you know, in a tactical situation, the sound of Velcro, you can hear it a mile away. And everybody knows that sound of Velcro. It's and, well, I'll show you. So here we have a Velcro pouch. And this is the sound that gives you away in the tactical situation. And so he taught me a method of opening the Velcro so that if you do it right, no one will hear the Velcro. Okay, and it's real fast. And so the Velcro, I've got it on as best as I can get it on. And this is what he taught me. Όχι ρε φίλε, τι ήταν αυτό που έφερε ο τύπος. Πόρε φίλε. Αλλά αν το σκεφτείτε έχει και ένα δίκιο. Γιατί είπε χωρίς να ακούει κανείς τον Velcro. Και όντως δεν άκουσε κανείς τον Velcro. Άλλαξε μια φωνή και θα τον περάσει για παλαβό. Θα καλέσει την αστυνομία, θα τον πάνε στο ψυχιατρίο για να δουν τι έχει πάθει. Θα πληρώσει πολλά λεφτά αναγκαστικά μετά για να τον αφήσουν να φύγει. Γιατί οι γονείς του, δηλαδή η οικογένειά του, θα νομίζουν ότι είναι ψυχοπαθής και θα μπορεί να φύγει. Το πάτε. Anyway, παιδιά, σήμερα είμαι εδώ εγώ και θα σας μάθω έναν τέλειο τρόπο ώστε να αναπνέετε χωρίς να το καταλάβει κανείς. Είναι πολύ απλό και πιστεύω ότι θα σας αρέσει λίγο λοιπόν. Αυτό μου μάθε ένας τύπος. Εντάξει φίλε, λες που λες πλακίες. Πες και κάτι που όντως να μας βοηθήσει. Γιατί αυτό μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε, δεν χρειάζεται να το μάθεις. Θέλω να μας ακούσει ο κόσμος. Όχι να γίνουμε ρεζίλοι του κερατά, μόνο και μόνο για να μην μας ακούσουν, να ακούγεται αυτή να πω. Οπότε παιδιά, αν βλέπετε αυτό το βίντεο, θυμηθείτε. Όταν έχετε πρώτα απ' όλα Velcro, ποτέ, μα ποτέ μην το παίρνετε μαζί σας. How you doing, man? Is it okay if you could spare that slice for me, please? Nah, man, I work for this, bro. White trash, you got smarter than me, man. Really? Hello, excuse me. Can I have a extra slice? I'm hungry. No. Fuck out of here. Fuck out of here. I'm hungry too. Fuck out of here. You got True Religions on in Nike? Fuck out of here. Get the fucking job. Sorry for asking. How you doing? We ate a lot of, slices. You want the rest? Of course. All right, here you go, man. All right, take care, buddy. How you doing? I'm really hungry. It's hard out there, man. You have an extra slice in there? Yeah, you sure? You wouldn't mind? Appreciate it, man. It's so hard out there. Yeah. Well, I'm gonna get going. Thank you once again. I appreciate it so much. And I wanna being so generous to me. I wanna give you a nice little tip, man. Thank you. God bless you, alright? Ρε φίλε, όταν βλέπω τέτοια βίντεο νιώθω ότι η κοινωνία πέφτει ρε φίλε. Νιώθω ότι είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν άνετα λεφτά να πάρουν ένα κομματάκι πίτσα, τυρόπιτα και ό,τι να είναι. Και μετά δίνουν μια πίτσα σε αυτό το φτωχό και αυτός του δίνει ένα κομμάτι στον άλλον. Ρε φίλε, τι να πω, νιώθω ότι η κοινωνία πια νομίζω ότι νοιάζεται μόνο για τον εαυτό της και αφήνει όλο τον άλλο κόσμο εκτός. Και δεν με στεναχωρεί πολύ ρε φίλε. Γιατί νιώθω ότι η κοινωνία μας πια ουσιαστικά είναι σαν να μην έχουμε κοινωνία. Σαν να ο καθένας είναι για τον εαυτό του και ο κάθε άνθρωπος είναι για τη δικιά του κοινωνία και ότι νοιάζεται μόνο για τον εαυτό του. Ενώ μετά έρχεται αυτός ο τύπος και είναι καλύτερος άνθρωπος.
Οπότε ρε φίλε, παίρνεις ένα respect από μένα. Και ελπίζω ο Καλογερόπουλος να μην σου δώσει κίτρινη κάρτα, που είσαι τόσο καλός άνθρωπος. Αυτά ήταν λοιπόν. Guys, σήμερα subscribe, like, share και bye.